Κωστάκη! Κώστα! Πούντος, όχι εσύ. Αυτό ποιανού είναι? Αυτό είναι του Σάμπιαν. Αυτός είναι ο τόνος του Λίκτορα. Αυτό είναι το Street Fighter του Κώστα, του Springer. Αυτό είναι το τέρας του Νάσου. Αυτό είναι το ρημάδι το δικό μου. Αυτό είναι του Γιώργου. Συγγνώμη κύριε, συγγνώμη. Αυτό είναι του Γκρίκου, τι έχετε να μας πείτε? Όλα καλά, πολύ καλά. Κύριε Τζιμί, η μπύρα είναι σε πράσινο. τι έχετε να μας πείτε? Χαρούλα. Πάμε αλλού. Αυτό ποιανού είναι? Αυτό είναι του Γαϊτίδη. Αυτό είναι του Παπακόλιν. Εντάξει, στρέλα. Αυτό είναι του Βανούλη. Αυτό ποιανού εδώ πέρα η στρέλα? Αυτό είναι του Κρίσβα. Αυτό είναι του Μπόμπου. Αυτό είναι του Helen Beers. Εντάξει. Ψέματα. Πώς τον είπαμε το φίλο? Αυτό είναι του Θάνου, μπράβο. Αυτό είναι του Φανούλη. Μίρεκ δικό σου είναι αυτό? Του Μίρεκ. Αυτό είναι το κομμάτινο του Δημητράκη. Αυτό είναι του Νικόλα με τα χρυσά. Αυτό είναι το ερημικό του Τζίμι. Αυτό είναι του Μανόλο. Αυτό είναι του Μάρκου. Αυτό ποιανού είναι τώρα? Δεν πειράζει. Με γεια σου αγουάρι μου. Με γεια σου δωμά μου. Αυτό δεν ξέρουμε. Κάντε μας μια δήλωση. Η κυρία Ελένη, γεια σας. Κάνε μωρή μαλάκα, πες ένα γεια. Τι να πω, Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Πλέον δεν σπάει, τέλος. Και εδώ έχουμε τον Ανβάς με τον Beverly Racing. Πείτε μου κύριε τα ντοκουμέντα σας. Δεν έχω να πω, παιδιά. Γεια σου ρε Χαϊτίδη. Είμαι άφωνος. Κύριε Αντρέα, Σήμερα. πείτε μας για καλησπέρα. Καλησπέρα σας, το όμορφο. Είναι για το ντοκ αυτά, για το Όπως βήμα βλέπετε, μεν. εδώ έχουμε μια συνεδρία από ντουκατίστη με πάρα πολλά μηχανάκια. Μπορείτε να διαλέξετε ένα και να φύγετε, λέμε τώρα. Εδώ έχουμε τον Παπακόλιν, ο οποίος θα μας πει μια καλησπέρα όλα χαμόγελα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Αγγελόπουλε. Κοίτα να μας. Νικολάκη. Γεια. Πάμε στους υπόλοιπους. Μάρκολη, πες μου ένα γεια αγουάρι μου. Γεια σου τρελά. Έτσι, γεια σας παιδιά. Γεια σου ροκ. Κοίτα κάτι φάτσες. Ο Λικτορόπουλος, πες μου μια καλησπέρα αγουάρι μου. Δεν έχω ντουκάτι. Εσείς τι λέτε γι' αυτό? Όντως, δεν έχει ντουκάτι. Να σημειώσω. Εσείς τι έχετε? Μια κουδουνίστρα έχει. Θέλω να σημειώσω. Θέλω όμως ντουκάτι. Καλά, πολλά θες κι εσύ. Άμα σου δανείς κανένα θαλέμπορος για κανέναν αγώνα, θα σου πω. Πες μου αγουάρι μου, πόσο όμορφος νιώθεις? Νιώθω πάρα πολύ ωραία. Πραγματικά νιώθω άλλη γυναίκα. Το Τζιμ το ξέρεις. Πούντι. Τέλος. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είστε όλοι καταπληκτικοί.